Θα τιμωρηθεί οποιοσδήποτε αντισταθεί στα γερμανικά στρατεύματα κατοχής. Πρέπει όλοι να ξέρετε ότι το Τρίτο Ράιχ τρέφει αισθήματα φιλίας και θαυμασμού για τον ελληνικό λαό. Αλλά αγωνίζεται να φέρει στην Ευρώπη μια καινούργια εποχή. Μια καλύτερη τάξη πραγμάτων. Γι' αυτό θα φανεί αμήλικτος στον αγώνα του. Και τώρα μπορείτε να συνεχίσετε το δρόμο σας, είστε ελεύθεροι. Πιάστε το καρό. Με τα χέρια σας. Έλληνες να πείσουμε αυτή τη δουλειά στην Ένση. Τι χαζεύετε. Αυτό το κάρο από κάπου ξεκίνησε και κάπου πρέπει να φτάσει. Ελάτε λοιπόν. Ελάτε για το Θεό.